Παιδί μου, μην προσπεράσεις αυτή τη στιγμή. Σου μιλάω τώρα με μια επίγουσα ανάγκη που γεννιέται από αγάπη, όχι από φόβο. Ο εχθρός ελπίζει ότι θα φύγεις κάνοντας κλικ πριν τελειώσω, επειδή καταλαβαίνει τι συμβαίνει όταν ακούς πραγματικά. Ξέρει ότι η αλήθεια σπάει αλυσίδες, ότι το φως αποκαλύπτει κρυμμένες παγίδες, ότι μία μόνο στιγμή στην παρουσία μου μπορεί να ξετυλίξει χρόνια σύγχυσης. Δώσε μου ένα λεπτό, μόνο ένα, επειδή η ψυχή σου στέκεται σε ένα σταυροδρόμι αυτή τη στιγμή. Μπορεί να νομίζεις ότι αυτό είναι απλώς ένα ακόμη μήνυμα, μια άλλη φωνή ανάμεσα σε πολλές, αλλά άκουσε προσεκτικά. Αυτή η στιγμή κανονίστηκε πολύ πριν φτάσεις εδώ. Είδα την πίεση που σε περιβάλλει, την ήσυχη εξάντληση, τις σκέψεις που συνεχίζεις να παραμερίζεις επειδή νιώθεις πολύ βαριές για να τις αντιμετωπίσεις. Ξέρω πόσο δελεαστικό είναι να απομακρύνεσαι, να αναβάλεις, να λες αργότερα. Αλλά το αργότερα σου έχει ήδη κλέψει την ηρεμία. Μείνε μαζί μου τώρα. Μονοπάτια ανοίγουν ενώ άλλα κλείνουν σιωπηλά και η επιλογή που έχεις μπροστά σου δεν είναι δυνατή ή δραματική. Είναι ανεπαίσθητη, σχεδόν σιωπηλή. Γίνεται σε στιγμές σαν κι αυτή. Δεν είμαι εδώ για να σε κατηγορήσω ή να σε τρομάξω. Είμαι εδώ επειδή σε αγαπώ πολύ βαθιά για να σε αφήσω να προχωρήσεις μπροστά χωρίς να το καταλάβεις. Προσευχώσουν για σαφήνεια, ακόμα κι αν δεν χρησιμοποίησες αυτή τη λέξη. Λαχταρούσες ανακούφιση, κατεύθυνση, κάτι να βγάλει επιτέλους νόημα. Γι' αυτό δεν πρέπει να φύγεις. Ένα λεπτό μαζί μου μπορεί να σε γλιτώσει από χρόνια τύψεων. Ένα λεπτό μπορεί να επαναπροσδιορίσει ό,τι έχει σιγά σιγά παρασυρθεί. Δεν ζητώ τελειότητα. Μόνο την προσοχή σου. Μείνε, παιδί μου, γιατί αυτό που πρόκειται να πω έχει σκοπό να φυλάξει την καρδιά σου και να κατευθύνει τα βήματά σου. Μην βιαστείς να περάσεις τη στιγμή που απλώνω το χέρι σου προς το μέρος σου. Άκουσε προσεκτικά, αγαπητέ ή αγαπητή μου. Σου το ζητώ όχι με δύναμη, αλλά με μια φωνή που γνωρίζει την αδυναμία σου και εξακολουθεί να σε καλεί επιλεγμένο ή επιλεγμένη. Αν φύγεις τώρα, μπορεί να μην αναγνωρίσεις ποτέ την παγίδα που έκλεινε ήσυχα γύρω σου. Οι πιο επικίνδυνες παγίδες δεν είναι αυτές που φαίνονται καταστροφικές, αλλά αυτές που σε νιώθεις οικίες, άνετες, ακίνδυνες. Βλέπω τα μοτίβα να σχηματίζονται κοντά σου. Οι μικροί συμβιβασμοί, οι απαλοί περισπασμοί που φαίνονται αθώοι, αλλά σταδιακά σε απομακρύνουν από αυτό που δίνει ζωή. Μείνε μαζί μου γιατί αυτό που πρόκειται να αποκαλύψω έχει σκοπό να σε σώσει. Όχι μόνο από τον πόνο, αλλά και από το να γίνεις κάποιος που δεν δημιουργήθηκες ποτέ να είσαι. Ξέρω ότι είσαι κουρασμένος. Ξέρω ότι ένα μέρος σου θέλει ανακούφιση από τη σκέψη, την επιλογή, την αντίσταση. Αλλά κατάλαβε το εξής. Η αληθινή ηρεμία δεν έρχεται μέσω της αποφυγής. Έρχεται μέσω της αλήθειας. Δεν είμαι εδώ για να σε κατακλείσω. Είμαι εδώ για να αποκαλύψω ό,τι έχει κρυφτεί, ώστε να μην μπορεί πλέον να σε βλάψει σιωπηλά. Ο εχθρός δεν χρειάζεται να πιέσει σκληρά, αν μπορεί απλώς να περιμένει να κοιτάξεις αλλού. Γι' αυτό αυτή η στιγμή είναι σημαντική. Σου δίνω διάβγεια πριν η σύγχυση κατακαθίσει βαθύτερα. Προσφέρω φως πριν το μονοπάτι γίνει σκοτεινότερο. Δεν χρειάζεται να πολεμάς μόνος. Δεν χρειάζεται να λύσεις τα πάντα μόνο μιας. Σου ζητώ μόνο να μείνεις. Άκουσε με την καρδιά σου, όχι μόνο με τα αυτιά σου. Άφησε τα λόγια μου να φτάσουν στα μέρη που συνήθως αποφεύγεις. Αυτό που αποκαλύπτω δεν θα σε συντρίψει, θα σε απελευθερώσει. Μείνε μαζί μου, γιατί το να φύγεις τώρα θα σήμαινε να απομακρυνθείς από την ίδια τη βοήθεια που ζητούσες. Παιδί μου, άκουσέ με τόσο με σοβαρότητα όσο και με ελπίδα. 99% θα αγνοήσουν αυτή τη φωνή και θα πέσουν χωρίς να καταλάβουν γιατί. Όχι επειδή είναι κακοί, όχι επειδή είναι ανόητοι, αλλά επειδή πιστεύουν ότι αυτή η στιγμή είναι προαιρετική. Υποθέτουν ότι θα υπάρξει χρόνος αργότερα, ότι οι προειδοποιήσεις μπορούν να περιμένουν ότι η διάβγεια θα έρθει τελικά. Αλλά είσαι ακόμα εδώ, και αυτό δεν είναι τυχαίο. Κάτι μέσα σου ένιωσε ότι αυτό είχε σημασία, ακόμα και αν δεν μπορούσες να το εξηγήσεις. Μην γυρίζεις πίσω τώρα. Η ζωή σου εξαρτάται από το να το ακούσεις πλήρως, όχι ως απειλή, αλλά ως αλήθεια. Η κατεύθυνση καθορίζει τον προορισμό. Βλέπω πόσο κοντά έχεις φτάσει σε ορισμένα άκρα. Βλέπω πόσο συχνά έλεγες στον εαυτό σου ότι ήσουν καλά, ενώ το πνεύμα σου ένιωθε αναστατωμένο. Βλέπω τις σιωπηλές μάχες, τα ανίποτα ερωτήματα, την απαλή έλξη στην καρδιά σου που αγνόησες. Μιλάω τώρα για να διακόψω αυτό το μοτίβο. Δεν είσαι αδύναμος επειδή χρειάζεσαι καθοδήγηση. Είσαι σοφός επειδή παραμένεις.
Οι περισσότεροι θα επιλέξουν τον θόρυβο αντί της αλήθειας, την παρηγοριά αντί της διόρθωσης, την απόσπαση της προσοχής αντί του βάθους. Αλλά εσύ, παιδί μου, εξακολουθείς να ακούς. Αυτό μου λέει ότι η καρδιά σου είναι ξύπνια. Μην αφήσεις την ανυπομονησία να κλέψει αυτό που προσπαθεί να σου δώσει η επίγνωση. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί κάθε λέξη βασίζεται στην προηγούμενη. Το να φύγεις από τη μέση θα ήταν σαν να σταματάς στη μέση μιας γέφυρας. Σε οδηγώ κάπου ασφαλές, αλλά πρέπει να συνεχίσεις να περπατάς μαζί μου. Δεν πρόκειται για φόβο. Πρόκειται για ζωή. Μείνε εδώ, γιατί αυτό που πρόκειται να καταλάβεις θα εξηγήσει πράγματα που έχεις νιώσει, αλλά ποτέ δεν έχεις κατανοήσει πλήρως. Μιλάω τώρα και το σκοτάδι φοβάται ότι μπορεί να ακούσεις. Αυτό δεν είναι ποίηση, είναι πραγματικότητα. Το σκοτάδι επιβιώνει στη μυστικότητα, στη σύγχυση, στις μισές αλήθειες και στα αναπάντητα ερωτήματα. Τη στιγμή που ακούς πραγματικά, η λαβή του αρχίζει να εξασθενεί. Δώσε μου 1 λεπτό, γιατί αυτό που θα ακούσεις στη συνέχεια θα αποκαλύψει αυτό που έχει κρυφτεί εναντίον σου. Ξέρω ότι μπορεί να νιώθεις σκεπτικιστής, επιφυλακτικός, προστατευμένος από παλιές απογοητεύσεις. Καταλαβαίνω. Αλλά άκουσέ με, η αποκάλυψη δεν έχει σκοπό να σε ντροπιάσει. Έχει σκοπό να σε προστατεύσει. Υπάρχουν επιρροές γύρω σου που δεν αυτοχαρακτηρίζονται επιβλαβείς. Υπάρχουν φωνές που ακούγονται λογικές, συναισθήματα που νιώθουν δικαιολογημένα, μονοπάτια που φαίνονται ασφαλή. Είμαι έτοιμος να τραβήξω την κουρτίνα, όχι για να σε κατακλείσω, αλλά για να σε εξοπλίσω. Έχεις νιώσει ένταση τελευταία για κάποιο λόγο. Ένιωθες ότι κάτι δεν πήγαινε καλά, αλλά δεν μπορούσες να το ονομάσεις. Αυτή η επίγνωση δεν είναι άγχος. Είναι αφύπνιση της διάκρισης. Μείνε μαζί μου, γιατί μόλις δεις καθαρά, η απάτη χάνει τη δύναμή της. Ο εχθρός φοβάται τη διάβγεια περισσότερο από τη δύναμη. Την αλήθεια περισσότερο από την προσπάθεια. Δεν χρειάζεται να παλέψεις πιο σκληρά, πρέπει να δεις καλύτερα. Αυτό σου δίνω τώρα. 1 λεπτό στο φως μου μπορεί να αναιρέσει χρόνια ανεπαίσθητης σύγχυσης. Μην υποτιμάς αυτή τη στιγμή. Μην την απορρίπτεις ως σύμπτωση. Σε συναντώ εκεί που είσαι, ώστε να μπορώ να σε οδηγήσω εκεί που πρέπει να είσαι. Μείνε, παιδί μου. Άκουσε προσεκτικά. Αυτό που πρόκειται να αποκαλυφθεί θα αλλάξει τον τρόπο που προχωράς. Σχολίασε. Ιησού, σε αγαπώ περισσότερο από την ίδια τη ζωή, αν αυτός είναι πραγματικά τα πάντα για σένα. Αγαπητό μου παιδί, μην αντιμετωπίζεις αυτή τη στιγμή ως συνηθισμένη. Μιλάω σκόπιμα και τίποτα σε αυτό δεν είναι τυχαίο. Δεν έφτασες εδώ τυχαία. Δεν σταμάτησες εδώ από απλή συνήθεια ή περιέργεια. Σε τράβηξα εδώ, απαλά, σκόπιμα, επειδή αυτή η στιγμή έχει μεγαλύτερο βάρος από όσο μπορούν να αντιληφθούν τα φυσικά σου μάτια. Υπάρχουν στιγμές που ο ουρανός πλησιάζει όταν το αόρατο βασίλειο γίνεται ασυνήθιστα ενεργό. Αυτή είναι μια από αυτές τις στιγμές. Αυτό που μοιάζει με μια απλή παύση στην ημέρα σου είναι στην πραγματικότητα μια πνευματική διασταύρωση. Διαμορφώνονται αποφάσεις, καθορίζονται κατευθύνσεις. Η σιωπή σου ή η προσοχή σου θα διαμορφώσει αυτό που θα ακολουθήσει. Γι' αυτό μιλάω τόσο με επίγουσα ανάγκη, όσο και με αγάπη. Δεν ανησυχώ, αλλά είμαι σε εγρήγορση. Όχι φοβάμαι, αλλά είμαι σταθερός. Και σου ζητώ να παραμείνεις παρόν μαζί μου. Υπάρχουν αόρατες δυνάμεις που εργάζονται γύρω σου ακόμα και τώρα. Αυτό δεν σημαίνει ότι βρίσκεσαι σε κίνδυνο, αλλά σημαίνει ότι είσαι σημαντικός. Ο εχθρός δεν επενδύει προσπάθεια εκεί που δεν υπάρχει αξία. Δεν παρακολουθεί στενά αυτό που δεν έχει κανένα σκοπό. Έχεις αναρωτηθεί γιατί η απόσπαση της προσοχής φαίνεται να σε κυνηγάει επίμονα. Γιατί η εστίασή σου μετατοπίζεται τη στιγμή που η διάβγεια αρχίζει να αυξάνεται. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Η απόσπαση της προσοχής δεν είναι ακίνδυνη, είναι στρατηγική. Δεν φωνάζει, ψιθυρίζει, δεν επιτίθεται ανοιχτά. Σε σπρώχνει απαλά μακριά από την ακινησία, από την ακρόαση, από το βάθος. Ο στόχος του εχθρού δεν είναι πάντα η άμεση καταστροφή, επειδή η καταστροφή τραβάει την προσοχή. Στόχος του είναι η απόσταση, μερική ακρόαση. Θέλει να ακούσεις αρκετά για να νιώσεις παρηγοριά, αλλά όχι αρκετά για να μεταμορφωθείς. Θέλει να ξεκινήσεις, αλλά όχι να τελειώσεις. Γι' αυτό σε καλώ να ακούσεις πλήρως. Δεν είσαι εκτεθειμένος. Δεν είσαι αφύλακτος. Δεν είσαι μόνος.
Η παρουσία μου σε περιβάλλει ακόμα και όταν σε προειδοποιώ. Ένας στοργικός πατέρας υψώνει τη φωνή του όχι από θυμό, αλλά επειδή το παιδί του πλησιάζει σε έναν δρόμο. Βλέπω ολόκληρο το μονοπάτι, όχι μόνο το επόμενο βήμα. Ξέρω που θα οδηγήσει η σιωπή. Γι' αυτό σε διακόπτω τώρα. Γι' αυτό σου ζητώ να μην βιάζεσαι, να μην κάνεις πολλά πράγματα ταυτόχρονα, να μην ακούς μισά. Αυτό που λέω δεν είναι θόρυβος. Είναι κατεύθυνση. Μπορεί να νιώσεις κάτι να αναδεύεται στο πνεύμα σου καθώς ακούς. Μία αίσθηση ότι αυτό έχει μεγαλύτερη σημασία από το αναμενόμενο. Αυτό συμβαίνει επειδή το πνεύμα σου αναγνωρίζει τη φωνή μου ακόμα και όταν το μυαλό σου ακόμα προσπαθούσε να καλύψει τα κενά. Σε έπλασα για να ανταποκρίνεσαι στην αλήθεια. Σε δημιούργησα με μία εσωτερική επίγνωση που αφυπνίζεται όταν η αιωνιότητα έρχεται σε σύγκρουση με τον χρόνο. Αυτό που νιώθεις δεν είναι άγχος, είναι ευθυγράμμιση. Μην το καταπιέζεις, μην το απορρίπτεις ως δυσφορία. Σκύψε. Η διάβγεια συχνά έρχεται πριν από την άνεση. Σε επέλεξα να το ακούσεις αυτό όχι επειδή είσαι τέλειος, αλλά επειδή είσαι πρόθυμος. Η προθυμία είναι πολύτιμη για μένα. Πολλοί είναι απασχολημένοι. Πολλοί είναι δυνατοί. Πολλοί είναι σίγουροι. Αλλά λίγοι είναι πρόθυμοι να σταματήσουν και να ακούσουν πραγματικά. Είσαι ακόμα εδώ. Αυτό μου λέει ότι η καρδιά σου είναι ανοιχτή, ακόμα κι αν είναι κουρασμένη, ακόμα κι αν είναι πληγωμένη, ακόμα κι αν είναι μπερδεμένη. Δεν σου μιλάω σαν ξένο. Γνωρίζω την ιστορία σου. Γνωρίζω τις νύχτες που παραλίγο να τα παρατήσεις. Τις στιγμές που έμεινες ξύπνιος, με ανίποτες σκέψεις. Τις ερωτήσεις που μου έκανες που ένιωσα να τις καταπίνει η σιωπή. Ήμουν εκεί τότε. Είμαι εδώ τώρα. Και αυτή η στιγμή είναι μέρος της απάντησής σου. Καταλάβετε το ξεκάθαρα. Ο εχθρός φοβάται την επίγνωσή σας περισσότερο από τη δραστηριότητά σας. Μπορείτε να παραμείνετε απασχολημένοι και να παραμείνετε δεσμευμένοι. Μπορείτε να φαίνεστε δυνατοί και να παραπλανάστε. Αλλά όταν αποκτήσετε επίγνωση, όταν αναγνωρίσετε τι διαμορφώνει τη σκέψη σας και κατευθύνει τις επιλογές σας, η επιρροή του εξασθενεί. Γι' αυτό εργάζεται τόσο σκληρά για να σας κρατήσει αφηρημένους, συναισθηματικά μουδιασμένους, συνεχώς βιαστικούς. Μία αφηρημένη καρδιά παραβλέπει τον ανεπαίσθητο κίνδυνο. Ένα βιαστικό μυαλό χάνει την ήπια καθοδήγηση. Σας καλώ να βγείτε από αυτό το μοτίβο, όχι με καταδίκη, αλλά με προσοχή. Στηρίξτε το κανάλι μας. Η αποστολή μας είναι να φέρουμε ειρήνη στη ζωή σας και να σας οδηγήσουμε προς την αφοσίωση στον Θεό. Αν νιώθετε ότι σας παρακινούν να μας υποστηρίξετε, μπορείτε να κάνετε δωρεά μέσω υπερευχαριστειών. Υπάρχουν πράγματα που εκτιλήσονται γύρω σας που δεν μπορείτε ακόμα να δείτε πλήρως. Αυτό δεν είναι αποτυχία. Είναι πίστη. Αλλά δεν θέλω να περπατάτε στα τυφλά. Θέλω να περπατάτε προσεκτικά. Η σιωπή απέναντι στη φωνή μου δημιουργεί ευαλωτότητα. Η ακρόαση δημιουργεί κάλυψη. Κάθε λέξη που λαμβάνετε ενισχύει την κρίση σας για αυτό που σας περιμένει. Σας προετοιμάζω όχι μόνο για σήμερα, αλλά και για τις μέρες που έρχονται. Γι' αυτό έχει σημασία αυτή η στιγμή. Γι' αυτό σας ζητώ να παραμείνετε, να αντισταθείτε στην παρόρμηση να κάνετε κύληση, να μείνετε μέχρι να τελειώσω να μιλάω. Είστε επιλεγμένοι. Όχι επιλεγμένοι για κακό, αλλά ξεχωρισμένοι για σκοπό. Και όταν ο σκοπός πλησιάζει, η αντίσταση αυξάνεται. Μην φοβάστε αυτό που σας περιμένει. Απλώς ακούστε προσεκτικά αυτόν που βλέπει ολόκληρη την εικόνα. Δεν σας ζητώ να πολεμήσετε. Σας ζητώ να ακούσετε. Η ακοή οδηγεί στη σοφία. Η σοφία οδηγεί στην ειρήνη. Και η ειρήνη θα σας καθοδηγήσει με ασφάλεια εκεί που η προσπάθεια δεν μπόρεσε ποτέ. Σας προστατεύω ακόμα και τώρα. Είστε προστατευμένοι από την αλήθεια μου. Φυλαγμένοι από την παρουσία μου. Καλυμμένοι από την αγάπη μου. Τίποτα δεν μπορεί να σας αρπάξει από το χέρι μου όσο παραμένετε προσεκτικοί στη φωνή μου. Η μερική αλήθεια αφήνει χώρο για σύγχυση. Η πλήρως δεκτή αλήθεια φέρνει σταθερότητα. Θέλω σταθερότητα για εσάς. Σας θέλω γιωμένους, όχι κλονισμένους από κάθε συναίσθημα ή γνώμη. Ριζωμένους, όχι αντιδραστικούς. Και αυτό ξεκινά εδώ, σε αυτή τη στιγμή, με την προσοχή σας. Μην υποτιμάτε τη δύναμη μιας στιγμής γνήσιας ακρόασης. Ολόκληρες ζωές έχουν αλλάξει επειδή κάποιος έμεινε όταν θα ήταν πιο εύκολο να φύγει. Ολόκληρα μέλλοντα έχουν αλλάξει επειδή μια καρδιά επέλεξε την επίγνωση αντί της αποφυγής. Δεν είναι πολύ αργά. Δεν έχετε χάσει την ευκαιρία σας. Είστε εδώ τώρα
Και τώρα είναι αρκετό. Μείνετε μαζί μου, παιδί μου. Άφησε τον θόρυβο να εξασθενήσει. Άφησε το επίγον να οξύνει την εστίασή σας, όχι τον φόβο σας. Είσαι ασφαλής μαζί μου. Σε βλέπω. Σε καθοδηγώ ακόμα και τώρα.